κανένα, είτε με τα ψέματα που λέει, είτε με τον τρόπο που ενεργεί. Μία μέρα να υπόσχεται και την άλλη να κάνει άλλα. Ο άρχοντας λοιπόν, γι' αυτό λέμε και στον Έλληνα στην καθημερινή ζωή, είσαι άρχοντας. Με μια γενναιόδορη, με μια πράξη αρετής που κάνει κάποιος, του λέμε είσαι άρχοντας. Άρα αυτό είχε ταυτιστεί λοιπόν στην αρχαιότητα με τους ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν δούλοι σε άλλους, δεν εργαζόταν για άλλους, ήταν ελεύθεροι πολίτες, είχαν γη δική τους, είχαν το χρόνο να ασχοληθούν και με τις αξίες που λες τώρα εσύ, γιατί όταν έχεις χρόνο να ασχοληθείς με πνευματικά ζητήματα και με την ελεύθερη πολιτική του ελεύθερου πολίτη, τότε μπορείς και να δημιουργήσεις κάτι να προσφέρεις και στους άλλους. Άρα, το σημερινό σύστημα δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε. Αυτοί οι οποίοι έχουν σήμερα την εξουσία δεν είναι τίποτα περισσότερο από μαριονέτες κέντρων εξουσίας, τα οποία δεν φαίνονται. Είδαμε και το παράδειγμα πρόσφατα που ενώ ο Τσίπρας πριν 10 χρόνια, πριν 5 χρόνια, κανείς δεν διανοεί το ότι θα γίνει πρωθυπουργός, με κινήσεις που έγιναν στο παρασκήνιο, ένα κόμμα του 4%, το 9% που μόλις μπήκε στην Βουλή, ξαφνικά εκτινάχθηκε τον Ιανουάριο του 2015 σε ένα μεγάλο ποσοστό και πήρε την εξουσία. Αλλά αν κοιτάξουμε το παρασκήνιο, την εξουσία πώς την πήρε? Πρώτα επισκέφθηκαν κάποια κέντρα τα οποία ο απλός κόσμος δεν τα ξέρει, πήγε στο Τέξας, το Ίδρυμα Σόρος και την Πέμπερη του οργανώσαν ομιλία στο Πανεπιστήμιο εκεί του Τέξας. Το 2014 το καλοκαίρι με το Σταθάκι πήγανε σε μια λέσχη στην Ιταλία, το έδειξε η τηλεόραση και φανταστείτε αυτά που δεν έδειξε η τηλεόραση, πόσα είναι. Άρα έδωσαν τα εχέγγυα στα μυστικά κέντρα εξουσίας που διαχειρίζονται τον πλούτο αυτού του κόσμου, διαχειρίζονται τις τύχες των ανθρώπων, ότι αν εκλεγούν αυτοί θα φτιάξουν, θα δρομολογήσουν τα πράγματα όπως θέλουν αυτά τα κέντρα εξουσίας. Και να που επαληθεύτηκε αυτή η σκέψη με ό,τι έγινε το πρώτο εξάμηνο του 2015, μετά το δημοψήφισμα που το όχι έγινε ναι και όσα επακολούθησαν και θα επακολουθήσουν. Άρα, για ποιες αξίες μιλάμε όταν ζούμε σε μια στιγνή δικτατορία του παρασκηνίου. Στιγνή δικτατορία του παρασκηνίου που μπροστά στη βιτρίνα, στη σκηνή του θεάτρου αυτού, εμφανίζονται απλώς κάποιες μαριονέτες, τα νήματα των μαριονετών αυτών τις κινούν κάποιοι άλλοι που δεν φαίνονται. Και παίζουν κάποιους ρόλους. Και ο κόσμος βλέπει το θέατρο και πιστεύει αυτό ότι είναι η πραγματικότητα, ενώ δεν είναι. Και γι' αυτό και το 17ο αιώνα, που γινόταν πολύ παρασκήνιο στην πολιτική σκηνή της Ευρώπης, παρομοίασαν το θέατρο, την πολιτική ζωή με το θέατρο. Το οποίο ήταν και ο αριθμός 1 στις δραστηριότητες που αγαπούσε ο κόσμος για να ψυχαγωγηθεί. Και βγήκε από τότε η ζωή είναι ένα θέατρο, το 17ο αιώνα. Γιατί υπήρχε πολύ παρασκήνιο, πολύ ραδιουργία. Το βλέπουμε και στα έργα του Σέξπιρ. Στα θεατρικά έργα του Σέξπιρ. Πολύ ραδιουργία. Άρα λοιπόν, η σημερινή εποχή, αν υπήρχαν τέτοιου είδους θεατρικοί συγγραφείς, θα μπορούσαν κάλλιστα να παρομοιάσουν αυτή την εποχή του 17ου αιώνα ή να καταγράψουν τη σημερινή ως ένα θέατρο. Που άλλα λέμε, άλλα κάνουμε, υπάρχει πολύ παρασκήνιο. Άρα, οι αξίες των Ελλήνων, της ελεύθερης πολιτείας, κάτω από το φως του ήλιου και λιγότερο του παρασκηνίου και του ημίφους, του ημιφώτος. Αυτά τα δύο είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το σκότος, από τη μία μεριά, το παρασκήνιο, το κρυφό, και αυτό που γίνεται στον Δήμο, στην αγορά του Δήμου, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν έχουμε σήμερα αγορά του Δήμου, αλλά έχουμε το παρασκήνιο στα κρυφά. Το οποίο αυτό καθορίζει τις τύχες μας και το πώς θα ζήσουμε μέσω των τηλεοράσεων που χειραγωγούν τα παιδιά μας, αυτούς που βλέπουν ό,τι βλέπουν και τους περνάνε μηνύματα και ιδέες. Άρα οι αξίες αυτές δεν κερδίζονται με αυτόν τον τρόπο ζωής. Οι αξίες αυτές κερδίζονται με το να διαβάσουμε αρχαίους Έλληνες συγγραφείς,
να μελετήσουμε, να διαβάζουμε, να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι γράφουν και αυτό το οποίο θα αποκομίσουμε να το προσπαθήσουμε να το περάσουμε μέσα στη ζωή μας, στον τρόπο ζωής μας. Να έχουμε δηλαδή μια ηθική στάση ζωής. Αυτό που κάνω να είναι αντανάκλαση αυτού που σκέπτομαι. Και να προσπαθώ να γίνω καλύτερος, άσχετο ότι κάνω σφάλματα, με την άσκηση. Γιατί οι Έλληνες αυτό το έβλεπαν έτσι. Έχω στόχους στη ζωή μου, προχωρώ. Κάνω λάθη δεν σημαίνει ότι εγώ όπως ο χριστιανός πηγαίνω στην εξομολόγηση και το θεωρώ αμάρτημα. Την άλλη μέρα θα προσπαθήσω να μην κάνω αυτό το σφάλμα. Αν το κάνω, να καλυτερεύσω λίγο παραπάνω. Όπως ο αθλητής, κάνει προθέρμανση, κάνει γυμναστική για να τρέξει στους αγώνες στο στίβο. Και όσο συχνότερα το κάνει και συστηματικά, κερδίζει σε ρόμη και σε ικανότητα το σώμα του. Έτσι είναι και το πνεύμα του ανθρώπου. Είναι μια συνεχής άσκηση. Που αν αυτή δεν γίνει ποτέ δεν φέρνει κακούς, γιατί δεν υπάρχει, αλλά και αν παραμεληθεί, πάλι δεν έχει αποτέλεσμα. Άρα η μία μέρα, συν την επομένη, συν τις άλλες μέρες, αν ασκούμαστε συνεχώς προς τέτοιες αξίες, θα έχουμε κάποια στιγμή όφελος. Και πάντα το άτομο χωριστά. Και αν το κάνουν οι πολλοί, τότε το σύνολο θα έχει αυτές τις ιδιότητες και τις ικανότητες και θα πιστεύει σε κάποιες πανανθρώπινες και διαχρονικές αξίες, ούτως ώστε να καλυτερεύσουμε ως κοινωνία. Και εδώ πάλι κολλάει αυτό το πράγμα στην προσπάθεια που γίνεται με την Ελλήνων πολιτεία. Διότι όλοι μας πλέον έχουμε απογοητευτεί από το πολιτικό σύστημα και από τα κόμματα. Βλέπουμε, ας πούμε, τον Λεβέντη ξαφνικά να εμφανίζεται στο Κοινοβούλιο μετά από 23 χρόνια και τον βλέπουμε να έχει πολύ καλές σχέσεις με το κυβερνόν κόμμα και να είναι πρόθυμος να τον βοηθήσει στο να ψηφίσουν στο μέλλον κάποια μέτρα. Και λέμε, άμα είναι δυνατόν μετά από 23 χρόνια από την αφάνεια, όχι, υπήρχε παρασκήνιο για να εκλεγεί και να βοηθήσει αυτού του είδους την πολιτική. Άρα δεν τα πιστεύουμε. Όσο και να κάποιος να λέει άλλα πράγματα, καλοπροαίρετα. Αλλά η Ελληνοπολιτεία, η οποία θα είναι κάτι στο οποίο θα προσέλθουν οι Έλληνες σιγά σιγά, αφού τα μέτρα θα είναι αβάσταχτα, αφού δεν θα πιστεύει πλέον σε αυτό το πολιτικό σύστημα με τα κόμματα, τα παλαιωμένα. Τότε λοιπόν εκεί μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι πάνω σε αυτά που είπαμε πριν, βασιζόμενο σε ηθικές αξίες. Που πρώτα θα τις κάνουμε κομμάτι του εαυτού μας, προσπαθώντας, δεν είμαστε τέλειοι, προσπαθούμε. Αυτό είναι αρκετό. Αλλά πιστεύοντας και έχοντας στόχο μια καλύτερη ζωή μέσα από ένα σχήμα το οποίο θα απαρτίζεται όσο γίνεται περισσότερο από ανθρώπους που πιστεύουν σε αυτά τα πράγματα, θα υπάρχουν και άλλοι που σίγουρα δεν θα κάνουν για αυτή την δουλειά. Γιατί ο Πλάτωνας το λέει, ότι ο κάθε άνθρωπος γεννιέται με το χαρακτήρα του. Γεννιέται με ένα τάλαντο, με μια κλίση προς κάτι. Που αν το καλλιεργήσει, αυτό θα φουντώσει και θα γίνει ένα μεγάλο δέντρο. Αυτός που δεν το έχει μέσα του, αν προσπαθήσει, θα μείνει μέχρι ενός σημείου. Και αυτό πάλι εντάξει, αλλά η προσπάθεια και μόνο και για αυτούς που δεν έχουν το τάλαντο, το πολιτικό τάλαντο με την έννοια της συμμετοχής στα κοινά στην πόλη, πάλι καλό είναι γιατί εφόσον πιστέψουν σε μια ιδέα σωστή και το καλό του συνόλου, πάλι θα είναι συνοδοιπόροι και θα προσφέρουν με τον τρόπο τους. Αλλά μακριά από αυτού του είδους τις κινήσεις, οι υποχθόνιες και σκοτεινές, συμφεροντολογικές σκέψεις και πράξεις ανθρώπων που πιστεύουν σε ένα άλλο Θεό. Δηλαδή στο Θεό που είπαμε ότι είναι ο αποστάτης Θεός ο χρόνος, ο οποίος συμβολικά πάντα, βάσει της ελληνικής μυθολογίας, δημιούργησε στο ανθρώπινο γένος και πάνω στον πλανήτη μας την Γαία μια τέτοια κατάσταση από αρχαιοτά των χρόνων. Άλλη ερώτηση. Μανώλη. Δεν έχω κάποια ερώτηση να κάνω. Θα ήθελα όμως να πω κάτι που ήρθε στο μυαλό μου και υπάρχει και σε βίντεο γραμμένο. Έχει σχέση με το πολιτικό καθεστώς, το οποίο έχει καταρακώσει στην πραγματικότητα όλες τις αρχές και τις αξίες που έχουμε από τους προγόνους μας, όπως θεωρώ εγώ, διότι θεωρώ ότι σαν αυτόχθον Έλλην ηθαγενείς
και όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες ηθαγενείς έχουν προγόνους θεούς και ηρώους. Και εδώ θα πω αυτό το οποίο γράφαμε και σε ένα βιντεάκι. Το έχει πει ο ΓΑΠ ή αλλιώς Γεώργιος Ανδρέα Παπανδρέου σε μια ερώτηση ενός δημοσιογράφου. Απάντησε ότι αν είχε να κάνει το ελληνικό DNA με όλους εσάς που είστε μέσα στη Βουλή, κανείς από εσάς δεν θα ήταν βουλευτής. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι, για να πούμε τα πράγματα εκεί με το όνομά τους, η Βουλή μας δεν απαρτίζεται από αυτόχθονες Έλληνες ηθαγενείς. Έχει πάρθει από αλλογενείς ίσον αλλογένους, δεν ανήκουν στο γένος των Ελλήνων εδώ και αρκετά χρόνια. Εμείς αυτό που θα πρέπει να προσπαθήσουμε και να στηριχτούμε πάνω στις ελάνιες. Ωραία, να δούμε λίγο πρώτα το πρώτο κομμάτι για να προχωρήσουμε στο δεύτερο, να δούμε αυτό που λες για το ποιοι έχουν την εξουσία σε αυτόν τον τόπο. Ναι. Έτσι. Όταν λέμε λοιπόν Έλληνας, τι εννοούμε? Όχι ελληνόφωνο. Έτσι, Έλληνας. Έλληνας εννοούμε αυτός ο οποίος είναι ελάνιος, είναι το φωτεινό, προέρχεται από μια κατάσταση όπου κυριαρχεί το φως, δηλαδή ο ήλιος, Helios. Γιατί οι Έλληνες την τασία την πρόφεραν ως ένα ελαφρύ χα. Δεν έλεγαν ήλιος, έλεγαν Helios. Γιατί το ίντα το λέγανε και έψη. Λοιπόν, το ελληνικό σημαίνει το φωτεινό. Ό,τι γίνεται, γίνεται δημιουργικά κάτω από την ζωγόνα επίδραση του φωτός του ηλίου. Γι' αυτό ήταν και Θεός ο ήλιος. Επειδή είναι κάτι το ζωντανό, το οποίο χωρίς αυτό δεν μπορεί να υπάρξει καν ζωή στον πλανήτη μας. Έτσι. Να γιατί λοιπόν αυτή η οντότητα, το οποίο δεν είναι κάτι το νεκρό, αλλά είναι το ζωντανό και ανώτερο από τον κάθε άνθρωπο και το σύνολο των ανθρώπων. Έτσι. Δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε αυτό το πράγμα. Είναι ένα ουράνιο σώμα. Επομένως, αυτοί οι οποίοι λατρεύουν το φως, τη ζωή, όπως τη δίνει πάνω στη γη, δεν κρύβονται και είναι και δημιουργικοί. Δημιουργούν, παράγουν φως, πνευματικά, αλλά και υλικά. Επομένως, όταν έχεις στη Βουλή, στη θέληση των Ελλήνων, που δεν είναι θέληση των Ελλήνων, αλλά είναι θέληση των Κρόνιων, ανθρώπους τέτοιους, οι οποίοι καταδυναστεύουν τους ανθρώπους εδώ, είτε σε παχυλές εποχές που τους προσφέρουν πολύ χρήμα και κάτι μας θυμίζει αυτό, για να τους διαφθείρουν βέβαια, όχι για να τους δώσουν μια καλύτερη ζωή και μετά τους τα παίρνουν όλα πίσω και τους υποδουλώνουν, σίγουρα τότε λοιπόν ή θα έχουμε αλλογενείς, οι οποίοι δεν προέρχονται από την ηλιακή δημιουργία, αλλά από κάπου αλλού, ή δούλους αυτών των ερεβαίων, τους σκότους. Γι' αυτό λέμε, υπάρχουν λέει οι Εβραίοι, αλλά υπάρχουν και οι Εβραιόδουλοι. Αποστάτες, μπορούμε να τους πούμε, οι οποίοι έχουν αποστατήσει από το γένος τους, από τη φυλή τους. Έτσι, από εκεί που κατάγονται. Απλά πράγματα. Δεν μπορεί λοιπόν ένας ο οποίος έχει ελληνική ψυχή να είναι στη Βουλή και να του λένε σήκω, κάτσε κάτω, υπέγραψε αυτό που θέλουμε εμείς. Φυσικά και ένας ο οποίος έχει μέσα του αυτή την πόσα λεφτά και να του δώσουν. Κάποια στιγμή μπορεί να του δώσουν και λεφτά και να βγει να τους καταγγείλει. Κατάλαβες? Οπότε δεν το κάνει. Άρα οι περισσότεροι που είναι εκεί μέσα είναι ή το ένα ή το άλλο. Και δεν λειτουργούν για το καλό της πατρίδας. Άλλωστε το σύστημα που είπαμε αυτό το κοινοβουλευτικό, έτσι όπως εφαρμόζεται, δεν έχει καθόλου να κάνει με τη δημοκρατία. Όταν χωρίζεις τον κόσμο σε κόμματα και όχι σε ελεύθερους πολίτες, είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Αλλιώς είναι να ακουστεί η φωνή του Γιώργου, του Γιάννη, του Μιχάλη και μετά όποιος έχει την ικανότητα να πείσει τους άλλους να πάρουν από κοινού μια απόφαση. Και αλλιώς είναι να υπάρχουν συμπαγείς ενότητες στα κόμματα που υπηρετούν σκοτεινές δυνάμεις, άλλα κέντρα που ούτε καν ξέρουμε ποια είναι αυτά και να βγάζουν τέτοιου είδους αποτελέσματα ώστε να μας διαλύουν πλέον ως έθνος, να μας διαλύουν. Γιατί εκεί πάει το πράγμα. Δηλαδή, βιολογικά κάποια στιγμή, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, θα είμαστε μια μειονότητα στη χώρα μας, στον ελλαδικό χώρο. Μειονότητα. Γιατί είχε πει ο Λοβέρκος πέρυσι,
όταν ήταν υπουργός, ότι ζουν λέει πάρα πολλά χρόνια συνταξιούχοι. Άρα μας κοστίζουν. Το είπε. Και αυτό ακούγεται φρικτό. Και όμως κανείς δεν σηκώθηκε να το σχολιάσει, να το καταγεραμνώσει, να πει τι λέει αυτός ο άνθρωπος. Που σε άλλες εποχές θα τολμούσε κανένας πολιτικός στη δεκαετία του 60, του 50 να το πει. Είτε θα του πετούσαν για ούρκια. Και όμως τώρα το αποδέχονται. Άρα σιγά σιγά μας έχουν βάλει σε έναν τρόπο σκέψης να είμαστε μακριά από το φως, μακριά από αυτά που είπαμε, τις αξίες τις ελληνικές και να τα δεχόμαστε όλα αδιαμαρτύρητα. Γιατί μας μάθανε να είμαστε σε κόμματα. Ό,τι πει ο αρχηγός του κόμματος, ό,τι πει το κόμμα, η Κεντρική Επιτροπή. Αν σήμερα κάναμε μία συνάντηση, έλεγα πριν, και το θέμα θα ήταν η επέτειος του θανάτου του Τσε Γκεβάρα, που ήταν 10 Οκτωβρίου του 1967-69, τότε να δεις τι κόσμος θα μαζευόταν. Γιατί μας έχουν μάθει να κοιτάζουμε αλλού σε άλλα πράγματα και όχι στα δικά μας. Όπως την εποχή των Σαντινίστας στην Νικαράγουα, που φεύγανε με τα Χανιά άτομα να πάνε να μαζέψουν τον καφέ των Σαντινίστας. Αλλά κανείς δεν πήγαινε να μαζέψει τις ελιές του νομού Χανίων. Απλά πράγματα. Και τα λέγανε ντόπιοι, αυτά δεν τα λέω εγώ. Τα άκουγες καθημερινά από κάποιους που σχολιάζανε. Άρα λοιπόν το να κοιτάζουμε αλλού και όχι τα δικά μας, αυτό μας βγάζει από τον δρόμο το σωστό. Εγώ πιστεύω ότι αν υπάρχει σε ένα σύνολο στα Χανιά φιλοσοφική σκέψη, αυτή δεν είναι ορισμένη, είναι διάσπαρτη και είναι η έκφραση μεμονωμένων ατόμων. Δεν έχουμε δηλαδή συλλογική φιλοσοφική σκέψη. Παραδείγματος χάρη, αν είναι κάποιος φιλόσοφος ή φιλοσοφών και πάει και μιλήσει φιλοσοφικά σε έναν χώρο, θα διαπιστώσει αμέσως ότι η σκέψη του δεν γονιμοποιείται. Είναι στεγνή. Και αυτό το έλλειμμα σκέψης με παραπέμπει σε κάπου αλλού. Υπάρχει η ύλη, υπάρχει και το πνεύμα. Την ύλη τη φανταζόμαστε σαν κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι γερός, έχει γερά μπράτσα κτλ. Αλλά έχει λίγο νιόνιο, έχει κανένα πολυβόλο. Έχουμε μία κατήσχηση της δύναμης στη γνώση. Απ' την άλλη μεριά έχουμε κάποιον ο οποίος είναι πνευματικός άνθρωπος και έχει κάποια δύναμη και έχουμε μία κατήσχηση του πνεύματος στην ύλη. Για μένα το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να υπάρχει μια αρμονία, δηλαδή η ύλη σε τελευταία ανάλυση να υποτάσσεται στη γνώση και να μπορεί να πορεύεται της κοινωνία. Δηλαδή τώρα έχουμε εστίες, εγώ δεν είμαι και πολύ Κωστά, τα έχουμε μιλήσει μερικές φορές, δεν είμαι και πολύ της συνωμοσιολογίας. Πιστεύω ότι πρέπει μια κοινωνία να αναζητήσει να γίνει περισσότερο πνευματική και λιγότερο υλική και το πνεύμα να κατευθύνει την κοινωνία. Έτσι πιστεύω. Αυτό είναι πάρα πολύ σωστό. Δηλαδή, ο αρχαίος Έλληνας, όπως τον γνωρίζουμε μέσα από τα γραπτά των συγγραφέων, παίρνει ως παράδειγμα την εκγύμναση του σώματος για να το χρησιμοποιήσει αυτό ως άσκηση, πώς πρέπει να γυμνάζουμε πνευματικά. Άρα συνυπάρχουν και τα δύο σε ισορροπία, δηλαδή και το γύμνασμα του σώματος ως φυσική άσκηση, αλλά και το γύμνασμα της ψυχής και του πνεύματος, του νου, με άλλου είδους γυμνάσματα. Δηλαδή συγκεκριμένα αναφέρεται στην κλασική περίοδο η μέθοδος του αναλογισμού το βράδυ. Όταν τελειώνει η μέρα, αναλογίζουμε τι έχω κάνει. Τι έκανα στο σφάλμα και να μην το κάνω την επόμενη μέρα. Ο αναλογισμός. Έτσι, όσον αφορά την ηθική μου διαγωγή, τη συμπεριφορά μου μες στην πόλη, τι έκανα σήμερα. Έτσι, κάτι τέτοιου είδους λοιπόν ασκήσεις πνευματικές. Και ως παράδειγμα λοιπόν, όταν έχουμε τα σφάλματα, το παρομοιάσαμε και πριν με τη γυμναστική. Ο αθλητής για να είναι καλός την ημέρα των αγώνων πρέπει να κάνει πολλές προσπάθειες τις προηγούμενες μέρες και μήνες μέχρι να αποκτήσει την ικανότητα να φτάσει σε έναν στόχο που έχει.
Έτσι. Το ίδιο είναι και με το πνεύμα. Άρα υπάρχει αυτή η παραλληλότητα και ξέρουμε πολύ καλά ότι αν δεν γυμνάσει το σώμα, το πνεύμα που το νους κουράζεται πολύ γρήγορα. Δεν υπάρχει το συλλογικό πνεύμα. Πρέπει να υπάρχει μια. Δεν υπάρχει συλλογικό πνεύμα. Ναι. Δεν υπάρχει δηλαδή συνδυασμό. Θα φτάσω σε αυτό. Εμείς έχουμε καταντήσει στα δύο ανισόρροπα. Δηλαδή, είτε κάποιος θα είναι bull-working άνθρωπος, δηλαδή θα έχει σαν τον τάβρο γίνει, σωματικά για να είναι μόνο επίδειξη δυνάμεως κτλ. Ή θα ασκεί μόνο το πνευματικό για να με αυτόν τον τρόπο να είναι καλός ο συγγραφέας, να πουλούνται τα βιβλία του κτλ. Ενώ υπάρχουν σίγουρα και άνθρωποι που δεν τους ξέρουμε εμείς μέσα στις κοινωνίες μας, που έχουν αυτή την ισορροπία, που να ασκούνται και να μελετούν και να διαβάζουν. Αλλά όπως είπες και εσύ, επειδή δεν υπάρχει μια συλλογική αγάπη προς το μέτρο, προς τη χρυσή τομή των πραγμάτων αυτών, γι' αυτό λοιπόν ή το ένα ή το άλλο θα υπερισχύσει ως πρότυπο και κατ' επέκταση δεν θα έχουμε και μια ισορροπία σε αυτά τα δύο μέρη, ούτως ώστε να υπάρξει και μια συλλογική δραστηριότητα προς την αγάπη, προς τη σκέψη, ούτως ώστε να εκτιμήσουμε όχι τον συγγραφέα που έχει αποκτήσει όνομα και γι' αυτό τον λατρεύει η μάζα και τον προωθούν τα μέσα ενημέρωσης, αλλά προς μια σχολή όπως το κάνανε οι αρχαίοι. Ο καθένας είχε τη σχολή του. Η κοινική τη δικιά τους. Δεν τους έλεγε απαγορεύεται κανείς, η πλατωνική τη δικιά τους, αλλά ήταν μια σχολή που καλλιεργούσαν το πνεύμα. Έτσι και αυτό ήταν αποδεκτό και ανήκαν όλες αυτές οι σχολές μαζί σε μια συλλογική προσπάθεια της πόλης για την ανάδειξη της πνευματικής δραστηριότητας. Έτσι. Και παράλληλα υπήρχαν και τα γυμναστήρια. Ο καθένας πολίτης γυμναζόταν. Πώς θα οδηγηθούμε σήμερα σε αυτή την ιδανική κοινωνία, με τα χάλια που έχει η παιδεία μας, με τους πνευματικούς ανθρώπους που δεν δίνουν και τόση μεγάλη σημασία στο να βοηθήσουν άλλους ανθρώπους, είναι περιφερακωμένοι εκεί. Το εκπαιδευτικό σύστημα είναι ένα σύστημα το οποίο ορίζεται και υπαγορεύεται από το κράτος. Το κράτος πάλι είναι τίποτε άλλο από η εξουσία που έχει το κάθε κόμμα όταν βγει στην εξουσία. Επομένως, δεν θέλει η εξουσία αυτού του είδους σκεπτόμενους ανθρώπους. Έτσι, άρα το εκπαιδευτικό σύστημα υπάγεται στην εκάστοτε εποχή του, η οποία εξυπηρετεί σκοπιμότητες πολιτικές, εντός πολιτικές, δηλαδή παγκόσμιες πολιτικές ή τοπικές πολιτικές, όλα είναι αλληλένδετα. Και θα δούμε ένα παράδειγμα. Είχαμε το παράδειγμα του έθνους κράτους πριν, στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, που επειδή το μοντέλο αυτό, το πρότυπο, του να υπάρχουν σε μια χώρα 100% να είναι όλοι οι Βούλγαροι, οι Ιουγκοσλάβοι, δεν ξέρω τι, το σφυριλατούσαν με ένα είδος πολιτική στα σχολεία, όπου συγκεκριμένα βιβλία διδάσκονται στα παιδιά και πειθαρχία βέβαια, πειθαρχία μέσα στις τάξεις, το είχαμε βιώσει και αυτό στην Ελλάδα μέχρι το 80. Γιατί τα παιδιά πρέπει να είναι υπάκουα, να μάθουν αυτά που πρέπει να μάθουν και να είναι υπάκουοι πολίτες σε αυτό το συγκεκριμένο σύστημα. Μετά όμως από αυτή την περίοδο, μετά από τα τέλη της δεκαετίας του 70 που έχουμε τη νέα τάξη πραγμάτων εμφανίζεται το 1973 θεωρητικά με τον Μπρεζίνσκι που έχει γράψει βιβλία, ήταν καθηγητής στο Κολούμπια στις ΗΠΑ, που θεωρητικά παρουσιάζει το νέο μοντέλο της μη ισορροπίας του τρόμου, αλλά της νέας τάξης πραγμάτων, της νέας εποχής. Βλέπουμε ότι αλλάζουν τα πράγματα. Άρα, περνάμε από την κοινωνία των υπάκουων μαθητών στο σχολείο που όλο και κάτι θα μάθουν, όσο και να είναι τα πράγματα όχι τόσο ιδανικά, περνάμε στην περίοδο που τα παιδιά δεν μαθαίνουν τίποτα. Και το βλέπουμε στην Ελλάδα ότι ούτε τη γλώσσα τους μαθαίνουν να χειρίζονται, να γράφουν σωστά, ούτε καν η δημοτική, η οποία είναι επίσημη γλώσσα, δεν εφαρμόζεται στα σχολεία. Οι κανόνες της δημοτικής δεν εφαρμόζονται. Είναι η γλώσσα καθομιλούμενη. Δεν υπάρχει πλέον γραπτή γλώσσα. Όπως μιλάμε στο πεζοδρόμιο, γράφουμε και στις εκθέσεις στα σχολεία. Θα το έχετε δει όσοι έχετε επαφή με τα παιδιά. Επομένως, το σύστημα προωθεί ένα είδος όχι εκπαίδευση των νέων, αλλά αντεκπαίδευση των νέων για να έχουμε μια κοινωνία μετά χειραγωγούμενων πολιτών. Και μόνο οι πλούσιοι, οι λίγοι, γι' αυτό και η ολιγαρχία που έχουν λεφτά, θα πάνε σε ένα καλύτερο σχολείο, όπου εκεί θα μάθουν πράγματα, ώστε να συνεχίσουν τη
την ολιγαρχική αυτή κατάσταση, να μπορούν να κυβερνήσουν μεθαύριο, ξέροντας περισσότερα από τους πολλούς. Ναι, άρα, πολύ μας ενδιαφέρει πώς θα αναπτυχθεί η κοινωνία. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα άλλο μοντέλο που καταργείται το έθνος κράτους, που παρήχει κάποιες δυνατότητες στους ανθρώπους, στους απλούς ανθρώπους. Ο παλαιός απόφοιτος δημοτικού σχολείου της δεκαετίας του 60 ήταν σαν ένα σημερινός απόφοιτος λυκείου. Μέτριος καλός μαθητής λυκείου. Λοιπόν, το σημερινό σύστημα καταργεί αυτά τα πράγματα. Αν ακολουθήσουμε ως πρόβατα αυτού του είδους το πολιτικό σύστημα, πάμε να πέσουμε στον κρεμνό σίγουρα, δηλαδή να υποδουλωθούμε, να μην είμαστε πλέον ούτε καν οι πολίτες οι παλαιότεροι της δεκαετίας του 50-60, όπως και να ήταν τα πράγματα, αλλά είμαστε κάτι χειρότερο, πάμε σε άλλου είδους κοινωνίες. Και ο τρόπος λοιπόν αντιμετώπισης είναι πλέον η οικογένεια. Γιατί η οικογένεια, εφόσον είναι συμπαγής και υποστηρίζουν τα παιδιά και τα φροντίζουν και έχουν οι γονείς καλές αρχές, βασιζόμενες στα αρχαία ελληνικά πρότυπα, τους δίνουν μια καλή βάση όταν θα πάνε στο σχολείο, μέσα από αυτές τις συμπληγάδες, τις σημερινές συμπληγάδες του εκπαιδευτικού συστήματος, να επιβιώσουν, να πάθουν λιγότερη φθορά και να κρατήσουν κάποια πράγματα αξιακά και να μάθουν 5 πράγματα, έστω και στα φροντιστήρια, σε ένα καλό φροντιστήριο, γιατί δυστυχώς στο σχολείο δεν μαθαίνεις, έτσι. Και να περάσει αυτή η περίοδος του σχολείου και να έχουμε λοιπόν πολίτες οι οποίοι ξέρουν 5 πράγματα. Η οικογένεια είναι το βασικότερο. Χωρίς την οικογένεια δεν γίνεται. Πώς θα γίνει? Θα πάει το παιδί στο σχολείο, θα κάνει τις παρέες του, θα έχει ως πρότυπο τους μαθητές του και ό,τι βγει από εκεί. Και η μάζα είναι μάζα. Ακολουθεί τα πρότυπα της τηλεοράσεως, αφού βλέπετε ότι στις τηλεοράσεις τα πρότυπα ποια είναι? Τις ελληνικές σειρές, που δεν βλέπω τόσο πολύ, αλλά όσο έχει πάρει το μάτι. Κάτι μεσημεριανάδικα, με κάτι κυρίες οι οποίες είναι βαμμένες, λες και είναι τροτέζες του Παρισίου, και με κάτι κυρίους που είναι αμφιλεγόμενοι, όσον αφορά το τι είναι. Έτσι. Αυτά είναι τα πρότυπα, τα οποία τα πλασάρουν πάρα πολύ ωραία μέσα από την έννοια της διαφορετικότητας. Σου λένε πρέπει να σεβόμαστε, λέει, τη διαφορετικότητα. Δηλαδή το παραφύσει. Το παραφύσει. Όχι ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν στις κοινωνίες του συμπεριφορές οι οποίες ήταν παραφύσιν, αλλά ήταν όχι το πρότυπο. Όχι το πρότυπο. Ήταν ένα κομμάτι της φύσης, η εξαίρεση του κανόνα. Και δεν ασχολούνταν και με αυτό το πράγμα. Δεν ήταν θέμα για αυτούς. Το θέμα ήταν το κάλος, η ωραιότητα, να πάει μπροστά το σύνολο. Ενώ σήμερα τι κάνουν? Το καταφύσιν, το φυσιολογικό, το βάζουν ως πρότυπο για να είναι μεθαύριο αυτό η κανονικότητα. Είτε λέγεται οικονομία, είτε λέγεται σεξουαλική συμπεριφορά, τρόπος ζωής και τα πάντα. Τελευταία διάβασα μια πολύ ωραία έκφραση που είπε ο Καργάτος, παρότι δεν τον εκτιμάω και ιδιαίτερα, και είπε ότι η κοινωνία σήμερα, το οποίο το κάνει σε μεγάλο βαθμό η τηλεόραση που παρακολουθούν πάρα πολλοί νέοι και νέες, η κοινωνία μας είναι της, συγγνώμη για την έκφρασή μου, αλλά τη μεταφέρω από τον Καργάκο, τον ξέρετε όλοι εξάλλου, η κοινωνία μας, λέει, προσπαθεί να διαπαιδαγωγήσει την νεολαία, είναι της εκπούστευσης και κουτάνευσης. Αυτό ήθελα να το μεταφέρω. Εντάξει, έχουμε λοιπόν, ακούστε λίγο, αυτές οι κοινωνίες οι οποίες θέλουν να υποδουλώσουν τους ανθρώπους, να μην είναι πλέον άνθρωποι αλλά δούλοι, υποσύγεια, να χάσουν δηλαδή και την ανθρώπινη τους υπόσταση, φυσικά αυτό θα το καταφέρουν όταν τον άνθρωπο τον κάνουν να ζει παραφύση. Να ζει δηλαδή, όχι όπως ζούσε ο άνθρωπος χιλιάδες χρόνια μέσα στη φύση, κάτω από τον ήλιο, με έναν τρόπο φυσικό. Που είτε αγρότης και καταπονείται είναι, είτε πόλεως, κάτοικος πόλεως, παρόλα αυτά έχει τον κήπο του και τον καλλιεργεί, έτσι. Πάει προς αυτή την κατεύθυνση, του δίνουν άλλα πρότυπα, τον αλωτριώνουν στο μυαλό, σκέφτεται τελείως ανώμαλα και όχι ομαλά, και επομένως έτσι τον κατακτάνε, γιατί του λένε αγόρασε, κατανάλωσε, πάρε πράγματα που δεν χρειάζεσαι, άρα το χρόνο σου το ξοδεύεις σε χρήμα, σε πράγματα που δεν σου προσφέρουν τίποτα. Αυτή είναι η κατεύθυνση. Έτσι, προς τα εκεί πάμε. Προς τα εκεί πάμε. Το βλέπουμε σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες,
τα πράγματα είναι φρικτά όσον αφορά τέτοιες καταστάσεις. Δηλαδή, όταν έχουμε τώρα σε ευρωπαϊκή χώρα και υπάρχει πορνείο με ζώα που πάνε οι κτηνοβάτες, αυτό τώρα, ακόμα και σήμερα, σε αυτά που ζούμε, άμα το σκεφτούμε, λέμε με αυτό τι είναι. Αυτό είναι φρίκι. Είναι φρίκι. Όταν στην Ολλανδία έχει κόμμα παιδεραστών και σου λέει: έχω πολιτικό δικαίωμα να είμαι, λέει, αυτό το πράγμα. Και ποιος σου είπε, ρε φίλε, ότι αυτό είναι φυσιολογικό, είναι το καταφύσι. Έτσι, δηλαδή πράγματα ανισόρροπα, όπως είναι ανισόρροπα όλα πλέον, είναι τρελά και σε θέματα οικονομίας και σε θέματα πολιτισμού. Και μαθαίνει λοιπόν ο μέσος άνθρωπος να θεωρεί το μη φυσιολογικό φυσιολογικό. Αυτό είναι. Αυτός δεν είναι και ο τρόπος κατάλληλης της δημοκρατίας. Ναι, άλλο η δημοκρατία είναι ένα πολιτικό σύστημα, αλλά αυτό είναι τρόπος κατάλυσης της φυσικής ύπαρξης του ανθρώπου. Γιατί μετά δεν είσαι άνθρωπος, μετά γίνεσαι κάτι άλλο. Όχι, το ζώο του προσβάλλει. Όχι, το ζώο γίνεσαι κάτι άλλο. Το οποίο δεν είναι απάνθρωπος, γίνεσαι ένα κάτι άλλο που δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω. Φρικιό, από το φρίξει. Φρίκτο για κάτι. Σου προκαλεί ένα φυσιολογικό άνθρωπο, σου προκαλεί το αίσθημα της αηδίας. Ας φέρουμε λοιπόν ένα παράδειγμα. Είχαμε εδώ ένα βίντεο να μας έδειχναν έναν άνθρωπο να πηδάει με το συμπάθειο να κτηνοβατεί. Τι ωραία! Τι θέαμα κι αυτό. Απίστευτο. Και όμως αυτό συμβαίνει. Και είναι πρότυπο και νόμιμο. Αν το έκανε κάποιος στην αρχαία Ελλάδα λοιπόν, αυτό δεν ήταν κάτι το οποίο δεν ήταν για να γελάσει κανείς. Έτσι. Ένας που κτηνοβατούσε στα βουνά, στα πρόβατα. Αλλά αυτό δεν ήταν θέμα καν. Μπορεί να το κάνει 1, 2, 3, 10, αλλά δεν ήταν θέμα προσυζήτηση, ήταν και θέμα απαξίωση. Γιατί ένας άνθρωπος που εκτονώνεται πάνω σε ένα ζώο έχει χάσει τη φυσική του ροπή. Δηλαδή να συνουσιαστεί, να αφροδισιαστεί με έναν άνθρωπο, όχι με ένα ζώο. Ούτε καν το συζητούσαν. Εδώ το παρουσιάζουν, αυτό θέλω να πω, το παρουσιάζουν και ως πρότυπο. Μπράβο. Ομοφοβία λέει. Τι πάει να πει ομοφοβία. Καινούρια μόνο. Έχουμε λέει δικαιώματα. Ναι, έχεις δικαιώματα. Γιατί στην αρχαία Ελλάδα τους απαγορεύανε, δεν τους απαγορεύανε, μπορεί να τους απαξιώνανε και να τους ονομάζανε κίνεδους. Αλλά δεν τους το απαγορεύανε, αλλά η απαξίωση είναι χειρότερη από την απαγορεύση. Ενώ τώρα τους παρουσιάζουν ως πρότυπο. Γίνε παιδί μου και εσύ αυτό το πράγμα. Είναι φυσιολογικό. Είναι όλοι λέει αμφί. Και νιώμαστε αμφί. Σιγά ρε φίλε. Αφού ξέρουμε πολύ καλά από την επιστήμη ότι το γονίδιο μπορεί να φέρει παρέκκληση προς τη στροφή προς το άλλο φύλο. Σε ένα πολύ μικρό ποσοστό ανθρώπων. Μπορεί να φέρει. Γι' αυτό και σε όλες τις κοινωνίες υπήρχε πάντα αυτό το πράγμα. Υπήρχαν και ερμαφρόδιτοι. Με ορμόνες και από τα δύο φύλλα. Ή αυτοί που είχαν και αυτή τη διαταραχή, έτσι. Υπήρχε. Δεν το κατακρίνουμε. Αυτό υπάρχει μες στη φύση. Η μη κανονικότητα, η εξαίρεση του κανόνα υπάρχει στη φύση. Αλλά όχι να το κάνουμε πρότυπο το παραφύση. Έτσι. Αυτό θέλω να σου πω. Και μετά μας εφεύρανε και τον όρο ρατσισμός. Είναι λέει ρατσισμός. Μα δεν κατάλαβα. Τι θα πει ρατσισμός. Ρατσισμός δεν υπήρχε στους Έλληνες. Δηλαδή να θεωρείς τον εαυτό σου ανώτερο από τους άλλους. Δεν υπήρχε τέτοια έννοια. Γιατί στο στίβο, όταν τρέχει ο αθλητής και βγει πρώτος και βγει πρώτος, χάνει την αξία του όταν πει: κοίταξε να δεις, εγώ σε πέρασα, που λέγαμε σαν παιδιά. Μετά γελάμε. Αυτό σε λέξει σημερινό. Έτσι. Γελάμε. Γιατί ο καταξιωμένος νικητής δεν θα χλεβάσει τον νικημένο. Άρα δεν υπάρχει θέμα σύγκρισης ποιος είναι ανώτερος από τον άλλο. Δεν έχουμε τέτοια προβλήματα στον ελληνισμό, στην ελληνική σκέψη του ρατσισμού. Αυτά είναι εφευρήματα των καταστάσεων οι οποίες έχουν δημιουργηθεί που είναι νοσηρές. Και πολύ περισσότερο ιστορικά το ρατσισμό το βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη, το οποίο είναι ένα από τα δύο ιερά βιβλία του Εβραϊσμού. Εκεί υπάρχει ρατσισμός. Όταν λένε λοιπόν μέσα στην Παλαιά Διαθήκη ότι είμαστε ο περιούσιος λαός του Θεού και όλοι οι άλλοι είναι κατώτεροι και ότι θα έχουμε τόσους σκλάβους όταν έρθει η βασιλεία του δικού μας Θεού. Διαβάστε λίγο Παλαιά Διαθήκη, πετάτε να δείτε τι γράφει. Porque δεν τα έχουμε διαβάσει. Αυτός είναι ρατσισμός. Και από αυτό το ρατσισμό μετά μας τον περνάνε και στην κοινωνία.
Και στη Γερμανία υπήρχε ρατσισμός όμως. Και στη Γερμανία, στην ναζιστική Γερμανία υπήρχε ρατσισμός. Ήταν δημιούργημα του σιωνισμού. Ο εθνικοσοσιαλισμός είναι αποδεδειγμένα επιστημονικά ότι είναι δημιούργημα του εθνικοσοσιαλισμού. Ο εθνικοσοσιαλισμός δημιουργήθηκε από την εταιρεία της Τούλης. Το 1913 δημιουργεί την εταιρεία της Τούλης. Το 1919 μετά τον πόλεμο δημιουργεί η εταιρεία της Τούλης το Εργατικό Κόμμα, το οποίο μεταξελίσσεται στο Εθνικό Σοσιαλιστικό Κόμμα Εργασίας, με την άνοδο του Χίτλερ ως πρόεδρος του κόμματος του 22-23 και εισαγάγει μέσα στο βιβλίο του αγώνου το ρατσισμό όπως είναι γραμμένος στα βιβλία του σιωνισμού από το 1900 και μετά. Αν βρούμε λοιπόν σε βιβλιοθήκες τέτοια βιβλία σιωνιστικά του 1910, έχω βρει τέτοιο στην Κρακοβία, στα Γερμανικά, ανήκε στην Αυστρία τότε, το ίδιο πνεύμα. Ξέρεις τι λένε μέσα? Εμείς είμαστε οι εκπρόσωποι της λευκής φυλής που θα κάνουμε κράτος του Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Ενάντια, ανάχωμα στους άλλους που είναι μαύροι και υποδεέστεροι. Η λευκή φυλή, η έννοια της λευκής φυλής, της άραιας φυλής, όπως τη γνωρίζουμε στον εθνικό σοσιαλισμό. Δημιούργημά τους ήταν. Η εταιρεία της Τούλης ήταν δημιούργημα της Χρυσής Αυγής από το Λονδίνο, που δημιουργήθηκε το 1850 σύμφωνα με την συμβατική ιστορία των μυστικών εταιριών από έναν Λεβί και τα λοιπά που ήταν Ροδόστατος, η οποία μεσουράνησε στην Αγγλία τα τέλη του 19ου αιώνα και αρχές του 20ου και με επίδραση μεγάλη στο παλάτι. Γι' αυτό το λόγο αποσύρθηκε ο βασιλιάς της Αγγλίας και πήρε ο αδερφός του το 1936 την εξουσία, διότι ήταν στο τάγμα της Χρυσής Αυγής. Αυτός που επειδή παντρεύτηκε τη Σίμψον, μια κοινή θνητή Αμερικανίδα, και γι' αυτό έπρεπε να αποχωρήσει. Δεν ήταν αυτός ο λόγος. Το είδαμε και πρόσφατα στην τηλεόραση που έδινε τη Βασίλισσα της Άλνα με το θείο της τον Βασιλιά και να χαιρετά ναζιστικά. 7 χρόνων περίπου η Ελισάβετ. Αυτό ήταν ο λόγος. Έτσι, άρα λοιπόν ο εθνικοσοσιαλισμός της Γερμανίας ανάγεται σε μυστικές εταιρείες όπως είναι η Χρυσή Αυγή της Αγγλίας, το κέντρο είναι εκεί, που είχε σκοπό να περάσει τα σιωνιστικά σχέδια, που ήταν να δημιουργηθεί το κράτος του Ισραήλ. Κώστα, θέλω να βάλω να πω το εξής, ότι η έννοια ρατσισμός ως περιφέρεται ανά το Πανελλήνιο αποδεικνύει και καταδεικνύει αυτό που εγώ ισχυρίστηκα πριν, ότι δεν υπάρχει συλλογική σκέψη στην Ελλάδα. Δεν έχουμε δηλαδή μία μέθοδο σκέψης και ένα κατάβασμα αυτής της σκέψης για να αποδώσουμε στις έννοιες το σωστό τους περιεχόμενο. Δηλαδή, σου λένε ότι παραδείγματος χάρη ότι είναι κάποιος ρατσιστής. Τι είναι ρατσιστής? Πρέπει να πιστεύει ότι αυτός ή συναυτό είναι μια ιδιαίτερη ράτσα και όλοι οι άλλοι είναι υποδέστεροι. Συμβαίνει αυτό με κανένα Έλληνα? Εγώ δεν το πιστεύω να υπάρχει. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι, μπορεί, δηλαδή, εάν δεν ισχύει κάπου, δεν ισχύει στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν είμαστε πάρα πολύ φιλόδοξοι. Η σκέψη δεν έχει τέτοιο πράγμα, τέτοιου είδους σκέψη δεν υπάρχει. Είναι δηλαδή, κακώς υπάρχει. Αλλά να προτάσουμε ένα παράδειγμα πάνω σε αυτό που λες. Δηλαδή, όταν κατηγορήσουμε κάποιον ότι είναι ρατσιστής, τι κάνουμε? Τον αποκλείουμε από την αγορά. Τον αποκλείουμε από την ύπαρξη την πνευματική μέσα στην πόλη. Γιατί το επισυνάπτουμε κάτι το οποίο είναι κακό και η άποψή του θεωρείται αρνητική, κακή, ρατσιστική, έτσι τον θάβουμε. Αυτό έγινε με την περίπτωση του Ρίχτερ, του Γερμανού καθηγητή ελλαδικής και κυπριακής ιστορίας, ο οποίος το 2011 εμφανίζει λοιπόν στην επέτειο των 70 χρόνων για τη μάχη της Κρήτης ένα βιβλίο, ο οποίος ο άνθρωπος επιστημονικά, βάσει βιβλιογραφίας, παρουσιάζει τα γεγονότα της μάχης της Κρήτης και κάνει και μια αποτίμηση γεγονότων και παρουσιάζει κάποια καινούργια νέα στοιχεία. Το οποίο αυτό είναι δικαίωμά του, που είναι καθηγητής πανεπιστημιακός, κάνει έρευνα και φέρνει κάποια πράγματα τα οποία είναι υποκρίσεις. Αλλά υποκρίσεις από ποιον? Από κάποιον που ξέρει και 5 πράγματα, έτσι. Και βγαίνουν λοιπόν μετά από 3 χρόνια, το 2014, που ανακηρύχθηκε στο Ρέθυμνο για κάποιους λόγους που μας ενδιαφέρει, επίτιμος διδάκτορας, ενώ ο άνθρωπος τώρα είναι στη σύνταξη, είναι 76 χρόνων, δεν είχε ανάγκη. Δεν είχε ανάγκη από τον τίτλο, τον ανακηρύξαμε για συμφεροντολογικούς κάποιους λόγους να του δώσει τιμή ένας καθηγητής που τον ήξερε, γιατί όχι, αυτό συμβαίνει. Τον ανακηρύσουν επίτιμο διδάκτορα και κάποιος ο οποίος δεν μπόρεσε να κάνει διδακτορικό εκεί πέρα πολιτικός, το φέρνει στη Βουλή το θέμα, πιάνει τον αντισυγγελέα, του κάνουν μήνυση για ρατσισμό, με το αντιρατσιστικό νόμο. Και
Και αν διαβάσει το υπόμνημα το απολογητικό του, εξηγεί ο άνθρωπος αυτά που γράφει, το καταλογίζουν. Και γράφει, ας πούμε, σε ένα σημείο που έχει μια φωτογραφία με τον Τρέπες, τον υπολογαγόρο στο Κοντομάρι, ο Χασάπης του Κοντομάρι Τρέπες. Πού είναι λοιπόν, όταν λέει τον άλλο Χασάπη λοιπόν για τις εκτελέσεις, πώς είναι δυνατόν να του καταλογίσει ότι είναι ρατσιστής απέναντι στους κριτικούς, επειδή λοιπόν έγραψε ότι κατά την άποψή του και άποψη άλλων ότι δεν καθυστέρησε την εισβολή των Γερμανών στη Σοβιετική Ένωση τη μάχη της Κρήτης, διότι την είχαν προγραμματίσει ευθύς εξ αρχής να γίνει τέλος Ιουνίου για να στεγνώσουν τα χωράφια. Για να μπορούν τα τάγκς και τα οχήματα να μην λασκώσουν, όπως το είχε κάνει και ο Ναπολέοντας. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, όταν πετάς τη ρετσινιά του άλλου, ότι είναι ρατσιστής, είναι έτσι, είναι έτσι, είναι έτσι, τον σβήνεις σε μια κοινωνία που αποδέχεται αυτού του είδους τα σκεπτικά που δεν είναι το συλλογικό σκεπτικό, δηλαδή να έχουμε σκεπτόμενους ανθρώπους να παράγουν δική τους άποψη ο καθένας και συνολικά. Και όχι να τους πλασάρουν κάποιες απόψεις και να τις δέχονται και με αυτόν τον τρόπο να λειτουργούμε, να είμαστε δούλοι των θελημάτων και των θελήσεων άλλων. Έτσι. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει, σιγά σιγά, αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση πάνω σε αυτά, Μανώλη, κάτι ήθελες να πεις πριν και σε διέκοψα. Επειδή εσύ που έχουμε δημιουργήσει και δημιουργούνται κι άλλες, είναι 70 τώρα ανά την Ελλάδα, σε λίγο θα είναι 100 Ελλήνων συνελεύσεις. Λέμε ότι εμείς που θεωρούμε και νιώθουμε Έλληνες, δεν έχουμε κόμμα, δόγμα και χρώμα. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να μας κομματιάσουν. Διότι τα κόμματα τα έφτιαξαν, όπως είπες και εσύ Κώστα, για να κομματιάσουν τον ελληνικό λαό σε κομματάκια και να μπορούν να τον ελέγξουν καλύτερα. Δεν έχουμε δόγμα. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα, διότι η συνέχεια της Παλαιάς Διαθήκης είναι η Καινή Διαθήκη της Ορθοδοξίας και του Χριστιανισμού. Παλιότερα κάποιοι έκαναν πρόταση να βγάλουμε την Παλαιά Διαθήκη, αλλά η απάντηση ήταν ότι δεν μπορούμε, είναι συνέχεια. Βέβαια, πάνω σε αυτό κατάλαβα το ερώτημα. Λοιπόν, ωραία. Όταν δημιουργήθηκε ο χριστιανισμός ως θρησκεία, με το Σαούν, το μετέπειτα Παύλο, το Φαρισαίο, αυτό σε δημιούργησε ένα κίνημα φιλοσοφικό. Να το δούμε λοιπόν, γιατί υπάρχουν πολλές απόψεις. Να το κλείσω λίγο. Ναι, κατάλαβα και πρωτού το κλείσεις, κάτσε γιατί είπες πολλά. Και είπες για παλαιά και καινή. Λοιπόν, την εποχή της Ρωμαιοκρατίας, της αυτοκρατορίας του Οκταβίου, δεν υπήρχε το καθεστώς της πόλης κράτους που είχαμε πριν στην αρχαία Ελλάδα. Υπήρχε λοιπόν ο στρατιωτικός διοικητής, ο έπαρχος, και δεν μπορούσες φυσικά να κάνεις κάτι πολιτικά. Να πεις, μα έχω πρόταση να κάνουμε αυτό το πράγμα ή εκείνο. Αποφάσισε η στρατιωτική διοίκηση των Ρωμαίων. Άρα οι φιλόσοφοι της εποχής δεν μπορούσαν να φιλοσοφήσουν πολιτικά. Πώς φιλοσοφούσαν? Στο ερώτημα πώς να ευτυχήσει ο πολίτης. Έχουμε λοιπόν φιλοσοφίες στο ερώτημα πώς μπορώ να ευτυχήσω, στο εκεί, το ένα, το άλλο κτλ. Δεν είναι ο Πλατωνική. Την εποχή λοιπόν εκείνη, κατά το συμβατικό τρόπο σκέψης λοιπόν, πολύ πιθανόν να υπήρχε ένας ραμπίνος ή ένας όχι ραμπίνος ή οτιδήποτε, ένας φιλόσοφος που είναι δάσκαλος και δίδασκε τέτοιου είδους απόψεις. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι τα κομμάτια που υπάρχουν στην Καινή Διαθήκη κατάγονται γνησίως από εκείνη τη σκέψη και τα λόγια, βλέπουμε λοιπόν ένα είδος πλατωνισμού, νεοπλατωνισμού που συνδέονται αυτά τα πράγματα μεταξύ τους, απαντήσεις για την ψυχή, λύτρωση της ψυχής, ακόμη και αναγωγή στην αρχαία ελληνική σκέψη μέσω της νεκρανάστασης νεκρών. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, έρχεται μια μέρα κρίσης που κατεβαίνουν κάποιοι από πάνω για να κρίνουν και να νικήσουν επιτέλους αυτό το κακό, το κρόνιο κακό. Έτσι. Γιατί στον χριστιανισμό υπάρχει η έννοια του σατανά που αντιπροσωπεύει το κακό, που είναι ένας έκτοτος άγγελος, δηλαδή που αποστάτησε, αλλά κάτι το πάνω από την ανθρώπινη φυλή, πιο δυνατό, το οποίο αποστατεί και δημιουργεί προβλήματα έτσι, στο ανθρώπινο γένος, στην έννοια του παραδείσου, στην Παλαιά Διαθήκη, που και εκεί είναι κλεμμένες έννοιες,
Άρα λοιπόν, αν τραβήξουμε από την Καινή Διαθήκη, υπάρχει μέσα φιλοσοφία. Και αν υποθέσουμε λοιπόν ότι μέσα από τις πολλές φιλοσοφίες υπήρχε και αυτή, κάποιος πήρε αυτή τη φιλοσοφία και την έκανε θρησκεία. Τη συνέδεσε με την Παλαιά Διαθήκη, βάζοντας μέσα σε κάποια από τα 4 Ευαγγέλια που κυκλοφορούν ως επίσημα, βάλανε μέσα σε ένα από αυτά και μια συνέχεια να συνδέεται με την Παλαιά Διαθήκη, απόγονος του Δαβίδ κτλ. Έτσι. Και παίρνουν και την Παλαιά Διαθήκη και την βάζουν μαζί με μια Καινή Διαθήκη και την κάνουν τη βίβλο, το Ιερό Βιβλίο, μιας μονοθεϊστικής θρησκείας, η οποία στο κάτω-κάτω τι άλλο κάνει, λατρεύει το Σατανά. Και όχι αυτό που λέει μέσα, την αγάπη προς τον άλλον. Η φιλοσοφία του δασκάλου εκείνου, αν υπήρξε, που μπορεί και να υπήρξε και να μην υπήρξε. Έτσι. Άλλα πράγματα. Γι' αυτό βλέπουμε λοιπόν ότι με τον χριστιανισμό ως θρησκεία κρατική πλέον της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αλλά και σε άλλα έθνη ευρωπαϊκά, άλλα λέμε και άλλα κάνουμε. Πέφτει πολύ σκοτωμός και γίνεται πολύ αίμα στο όνομα ενός Θεού της αγάπης, ενός κήρυκα της αγάπης. Άρα αυτό δεν είναι σατανικό, το να λέμε άλλα και τα άλλα να κάνουμε? Δεν είναι σατουρνικό? Ο Σατανάς είναι ο Σατούρν, στα λατινικά, το οποίο είναι παραφορά, προέρχεται από το Κρόνος. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά. Γι' αυτό σου λέω ότι θέλει μεγάλη μελέτη και μεγάλη διείσδυση όσον αφορά όταν ασχοληθούμε με τις θρησκείες, για να έχουμε πάντοτε ως γνώμονα κάποιες ελληνικές αρετές, ελληνικές σκέψεις, οι οποίες αμέσως σου πετάνε φως πάνω σε πράγματα τα οποία είναι παράλογα, παρά του λόγου. Είναι παραφύση. Γιατί δεν μπορείς να είσαι χριστιανός, αφού αγαπάς τους άλλους και να λες εντάξει, έρχεσαι Τούρκο να με κατακτήσεις, να με σφάξεις, να με κάνεις, να με δείξεις και σου γυρίσω και το άλλο μάγο. Αυτό δεν είναι. Δεν μπορεί να είναι θρησκεία, γιατί δεν θα υπάρξεις μετά, όλος θα σε διαλύσει. Αυτό μπορεί να είναι μόνο συμπεριφορά μέσα σε μια κοινωνία μεταξύ ανθρώπων. Που να έχει δηλαδή αντίκτυπο αυτό το πράγμα μόνο μεταξύ συνανθρώπων, συμπολιτών. Μου έκανε κάτι ο Μανώλης, εντάξει, θα σκοτωθώ τώρα με τον Μανώλη επειδή μου έκανε κάτι, θα του πω εντάξει με Μανώλη, αφού με έβρισες, βρέσε με κι άλλο. Έτσι, αυτό έχει να κάνει δηλαδή με φιλοσοφία ύπαρξης μέσα σε μια πόλη, συνύπαρξης. Αλλά όχι μια θρησκεία η οποία θα είναι επίσημη θρησκεία και με το ζόρι σε ένα κράτος, θα κατακτά, θα σπάζει, θα κάνει να δείχνει, το οποίο αυτό αντίκειται στο πνεύμα και στην ουσία αυτής της ίδιας της θρησκείας. Και άμα βάλουμε και την Παλαιά Διαθήκη, εκεί δεν ταιριάζει τίποτα. Τίποτα. Ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης είναι ένας Θεός τιμωρός, που κάνει, δείχνει, σφάζει και οι πόλεις κτλ. Και μετά αυτοί το δικαιολογούν και λένε μα τώρα άλλαξε γνώμη, άλλαξε λέει γνώμη ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης και τώρα αγάπησε ξαφνικά τους ανθρώπους και έστειλε τον Υιό του, τον μονογενή, να σταυρωθεί και να τους εξηλαιώσει και μπλα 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 και πάμε και δεν βρίσκουμε άκρη με αυτά τα θεολογικά. Έτσι, αυτά από μέρος της φιλοσοφίας εξηγούνται. Γιατί η φιλοσοφία έχει γνώμονα τη λογική. Αυτά εξηγούνται. Αλλά στο μέσο άνθρωπο που του επιπηλήσαν αιώνες στο μυαλό, με το ζόρι για τον χριστιανισμό, και γι' αυτό είναι και τρελοί άνθρωποι. Δηλαδή, ο τρόπος ζωής, αν δεν είσαι στη φύση, είσαι τρελός, κατά κανόνα. Γι' αυτό και οι ντόπιοι, οι κριτικοί στα βουνά δεν πιστεύουν. Μπορεί να είναι στην εκκλησία να μπαίνουν, αλλά δεν πιστεύουν και πολύ, γιατί πιστεύουν μόνο την ουσία. Κάποια πράγματα ότι είναι αλήθεια, ότι είναι ουσιώδη, θολά κτλ. Αλλά τους πολλούς αγιασμούς και τα αυτά δεν τα πιστεύουν. Μια φορά ήμουν εδώ στα Νεροπούλου σε μια εκκλησία του Αγίου 40 και κάτι συγγενείς εκεί πέρα ήταν απ' έξω. Δεν μπαίνανε μέσα. Γιατί δεν τους άρεσε ο χώρος μέσα της εκκλησίας του Αγίου 40. Και βγαίνει ο παπάς, πάλι και αυτός τρελός και τους στείλει απ' έξω. Έτσι. Αυτού του είδους λοιπόν οι συμπεριφορές θυμίζουν αρχαία Ελλάδα. Ότι κρατούμε μια κριτική στάση απέναντι σε πράγματα που μας τα παρουσιάζουν ότι είναι αληθινά. Αυτό πάνε να μας πείσουμε, αυτό που έχουμε μέσα μας οι Έλληνες, την αμφισβήτηση, την αμφιβολία και να θέλουμε να κρίνουμε και όχι να αποδεχτούμε χωρίς σκέψη. Αυτό πάνε να μας πείσουν, να μας κάνουν μια κοινωνία της μάζας, μέσω της τηλεόρασης και όλων αυτών των εκφράσεων περί ρατσισμού. Είσαι ρατσιστής, άμα πεις τη γνώμη σου για κάτι, το διαφώνησε. Είναι ρατσιστής. Και σε τελειώνουν. Έχουν κάνει και τον αντιρατσιστικό νόμο. Εκεί δεν μπορεί να μείνει καθόλου πλέον. Να κρίνει τα πράγματα καθόλου. Στη Γαλλία δημιουργήσανε το 1990, μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, τον νόμο περί εγκλήματος σκέψης. Αν γράψεις ένα βιβλίο που δεν τους ταιριάζει, αυτά που γράφεις, πας στο δικαστήριο. Αυτό έγινε με τον φιλόσοφο τον Καροτή, τέλος της δεκαετίας του 90, μεγάλης ηλικίας, του κάνανε αγωγή. Επειδή έγραψε ένα βιβλίο, Εβραίος μεν ο Καροτή,
Στα στρατόπεδα συγκέντρωσης 2 χρόνια, αλλά αμφισβήτησε το ολοκαύτωμα. Τον αριθμό του ολοκαυτώματος. Με στοιχεία. Το οποίο κυκλοφορεί στην Ελλάδα, η θεμελιώδης μύθη της ελληνικής πολιτικής. Αλήθεια ψέματα, δεν ξέρω, ο άνθρωπος έγραψε ένα βιβλίο, είπε τη γνώμη του. Με επιχειρήματα. Του κάνανε αγωγή, του πήραν όλη την περιουσία, τον τελειώσαν. Κατάλαβες, αυτή είναι η δημοκρατία μας σήμερα, αυτή είναι η ελευθερία σκέψης, αυτά είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα τα οποία επικαλούνται. Όπου ακούς λοιπόν η μέρα παγκόσμια λέει νερού, σημαίνει μας κλέβουν το νερό. Ακούς παγκόσμια ημέρα παιδείας, καταργούν την παιδεία. Ακούς παγκόσμια ημέρα αγάπης, άρα κηρύσουν το μίσος. Ό,τι λένε να θυμάσαι είναι το ακριβώς αντίθετο. Ευχαριστώ πολύ.